Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Σήμερα θα δούμε την ιστορία των αδερφών Grimes που πήγαν ένα βράδυ στο κινηματογράφο για ταινία και δεν γύρισαν ποτέ. Λίγο μετά τα Χριστούγεννα του 1956, οι αδερφές Μπάρμπαρα και Πατρίσια Grimes αποφάσισαν να πάνε στο σινεμά και να δουν μια ταινία με τον Elvis Presley. Δεν επέστρεψαν ποτέ στο σπίτι τους στην οδό South Damen 3634. Μετά σχεδόν από ένα μήνα αναζήτηση σε μια από τις μεγαλύτερες έρευνες για αγνοούμενους στο Σικάγο, τα γυμνά του σώματα ανακαλύφθηκαν σε ένα ριάκι. Ο διπλός φόνος των αδερφών Grimes παραμένει άλυτος. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Στις 28 Δεκεμβρίου 1956, η 15χρονη Μπάρμπαρα Grimes και η 13χρονη αδερφή της Πατρίσια πήγαν στο κοντινό κινηματογράφο του Brighton για να δουν τη ταινία του Elvis Presley Love Me Tender. Αρκετές αξιόπιστες αναφορές στο θέατρο έδειξαν ότι οι δύο έφτασαν με ασφάλεια στο σινεμά. Ένας φίλος κάθισε πίσω τους κατά τη διάρκεια της ταινίας και ο ίδιος φίλος αργότερα τους είδε στην ουρά για να αγοράσουν σνακ σε 9:30 μετά μεσημβρίας. Οι δύο αδερφές προφανώς έμειναν για δεύτερη προβολή άλλης ταινίας, μετά εξαφανίστηκαν. Όταν δεν έφτασαν στο σπίτι μέχρι τα μεσάνυχτα, η μητέρα τους, Λορέτα Grimes, άρχισε να ανησυχεί. Έστειλε δύο από τα άλλα παιδιά της στην πλησιέστερη στάση λεωφορείου για να περιμένουν τα δύο κορίτσια. Πέρασαν αρκετά λεωφορεία, αλλά οι αδερφές δεν ήταν μέσα σε αυτά. Λίγο μετά τις 2 το πρωί της 29ης Δεκεμβρίου, η μητέρα τους κάλεσε την αστυνομία. Μέσα σε μια εβδομάδα, οι αρχές επιβολής του νόμου διαπίστωσαν ότι ήταν απίθανο τα δύο κορίτσια να το έσκασαν από μόνα τους. Τις επόμενες μέρες, αστυνομικοί απλώθηκαν σε όλη την περιοχή του Σικάγο. Βρήκαν ανθρώπους που με ζήλο ανέφεραν ότι είχαν δει τα δύο κορίτσια. Έγινε πονοκέφαλος για την αστυνομία να παρακολουθήσει όλες τις φερόμενες αναφορές. Αρκετοί άνθρωποι ισχυρίστηκαν ότι είδαν δύο νεαρές κοπέλες που ταιριάζουν με την περιγραφή των αδερφών Grimes να μπαίνουν σε ένα λεωφορείο που κατευθύνεται ανατολικά στην καρδιά του Σικάγο. Ωστόσο, κανείς δεν είδε αυτά τα δύο κορίτσια να κατεβαίνουν από το λεωφορείο σε οποιαδήποτε στάση της διαδρομής. Παρόμοια, ένας οδηγός τρένου ισχυρίστηκε ότι τους είδε σε ένα τρένο κοντά στο προάστιο του Σικάγο Glenview. Ένας νυχτερινός φύλακας ισχυρίστηκε ότι τους ζητήθηκαν οδηγίες από δύο νεαρά κορίτσια τη νύχτα της εξαφάνισής τους. Το απόγευμα της 29ης Δεκεμβρίου, ένας συμμαθητής της Πατρίσιας την είδε να περνάει από ένα εστιατόριο με άλλα δύο κορίτσια, κανένα από τα οποία δεν ήταν η Μπάρμπαρα. Ένας υπάλληλος του εστιατορίου ανέφερε ότι νωρίς το πρωί της 30ης Δεκεμβρίου είδε δύο κορίτσια που ήταν στη συνοδεία με έναν άντρα και ότι το ένα από τα κορίτσια ήταν άρρωστο ή μεθυσμένο και χρειαζόταν βοήθεια όταν περπατούσε. Ένας υπάλληλος ξενοδοχείου δήλωσε ότι τα κορίτσια έμειναν για λίγο στο ξενοδοχείο του. Ένας υπάλληλος σε άλλο ξενοδοχείο ισχυρίστηκε ότι τους αρνήθηκε ένα δωμάτιο λόγω της νεαρής τους ηλικίας. Αρκετές ημέρες αργότερα, οι υπάλληλοι ενός πολυκαταστήματος ανέφεραν ότι είδαν τις αδερφές Grimes στο κατάστημά τους να ακούνε δίσκους του Elvis Presley. Το πιο μυστηριώδες, περίπου 2 εβδομάδες μετά την εξαφάνιση των κοριτσιών, ένας συμμαθητής της Πατρίσιας έλαβε δύο περίεργα τηλεφωνήματα κοντά στα μεσάνυχτα. Κατά τη διάρκεια της πρώτης κλήσης, η άλλη γραμμή ήταν σιωπηλή. Στη διάρκεια της επόμενης κλήσης, μια φωνή που η μητέρα ήταν σίγουρη ότι ήταν η Πατρίσια είπε «Είσαι εσύ Σάντρα, είναι η Σάντρα εκεί». Η κλήση έκλεισε. Η μοίρα των αδελφών έγινε γνωστή πριν τελειώσει ο μήνας. Στις 22 Ιανουαρίου 1957, ο Λέοναρντ Πρέσκοτ, ένας εργάτης, βρήκε τα πτώματα της Μπάρμπαρα και της Πατρίσια Grimes σε μια κοιλάδα έξω από την οδό German Church και την οδό County Line στο Willow Springs. Φαίνεται ότι τα πέταξε κάποιος από ένα περαστικό αυτοκίνητο. Η αναζήτηση για τους δολοφόνους έγινε περίπλοκη όταν οι παθολόγοι της αυτοψίας και ο επικεφαλής ερευνητής του γραφείου του ιατροδικαστή της κομιτείας δεν μπορούσαν να συμφωνήσουν για την ώρα του θανάτου. Παρομοίως, μια προφανής αιτία θανάτου παρέμεινε αβέβαιη λόγω των ενιγματικών τραυμάτων στα σώματα. Η αστυνομία διεξήγαγε μια μαζική έρευνα για πιθανούς ενόχους και τελικά επικεντρώθηκε σε 3 πιθανούς υπόπτους. Ο Έντουαρντ Μπένι Μπέντουελ, ένας άστεγος από το Τενεσί,
Αρχικά παραδέχτηκε τη δολοφονία των αδερφών Grimes. Αργότερα το απέσυρε λέγοντας ότι η αστυνομία τον ανάγκασε να δώσει ψευδή ομολογία. Ο Max Flake, ένας νεαρός στην εφηβεία του, παραδέχτηκε τις δολοφονίες σε έναν ανιχνευτή ψεύδους. Δυστυχώς ο νόμος του Illinois θεωρούσε παράνομο τον ανιχνευτή ψεύδους σε ανήλικο. Η αστυνομία τον άφησε, ο Flake αργότερα δολοφόνησε μια νεαρή γυναίκα και πήγε στη φυλακή. Ο Walter Krantz, ένας άντρας αρχές δεκαετίας του 50 που θεωρούσε τον εαυτό του medium. Πριν από την ανακάλυψη των πτωμάτων, ο Krantz κάλεσε την αστυνομία δηλώνοντας ότι ονειρεύτηκε την τοποθεσία τους. Η τοποθεσία που αποκάλυψε αποδείχθηκε εξωσημείωτα ακριβής. Η αστυνομία ανέκρινε τον άντρα, αλλά δεν μπόρεσε να βρει αρκετά στοιχεία για να τον κατηγορήσουν. Παρά τη μακροχρόνια έρευνα, το έγκλημα παραμένει άλυτο. Η αστυνομία ανέκρινε περίπου 300.000 άτομα χωρίς να εντοπίσει αξιόπιστους υπόπτους. Τον Μάιο του 1957 η Λορέτα Γκράιμς έλαβε ένα ανώνυμο τηλεφώνημα από ένα άτομο που ισχυρίστηκε ότι είχε εκδίσει και σκοτώσει τις κόρες της. Παρόλο που η οικογένεια Γκράιμς είχε λάβει πολυάριθμες κλήσεις απάτης μετά την εξαφάνιση των κοριτσιών, αυτός ο συγκεκριμένος τηλεφωνητής, έχοντας γελιοποιήσει τις προσπάθειες της αστυνομίας να ρίξει την ευθύνη σε υπόπτους όπως ο Έντουαρντ Μπέντουελ, τέλειωσε την κλήση του με πληροφορίες που δείχνουν ότι μπορεί να ήταν πράγματι ο δράστης. «Ξέρω κάτι για το κοριτσάκι σας που κανείς άλλος δεν ξέρει, ούτε καν η αστυνομία. Τα δάχτυλα των ποδιών του μικρότερου κοριτσιού ήταν σταυρωμένα». Αυτός ο καλούντας στη συνέχεια γέλασε πριν τερματίσει την κλήση. Το 2013 ένας συνταξιούχος αστυνομικός του Δυτικού Σικάγο, ο Ρέιμοντ Τζόνσον, ξεκίνησε μια προσωπική έρευνα για την υπόθεση. Ο Τζόνσον, που θεωρείται από πολλούς ως ειδικός σε αυτή την υπόθεση, ενδιαφέρθηκε για την υπόθεση των αδερφών Γκράιμς το 2010, όταν ερευνούσε ένα βιβλίο που έγραφε για την ιστορία της πόλης. Έχοντας ερευνήσει εκτενώς την υπόθεση, ο Τζόνσον δήλωσε την πεποίθησή του ότι η υπόθεση εξακολουθεί να μπορεί να λυθεί, αλλά μόνο με τη βοήθεια του κοινού, και πιστεύει ότι ο δράστης αυτού του εγκλήματος ήταν ένας 23χρονος δολοφόνος παιδιών, ονόματι Charles Leroy Melquist, ο οποίος είχε θεωρηθεί ύποπτος για την απαγωγή και τη δολοφονία των αδερφών το 1957. Ο Melquist είχε καταδικαστεί για τη δολοφονία του Σεπτεμβρίου του 1958 ενός 15χρονου κοριτσιού ονόματι Bonnie Lee Scott, την οποία είχε γνωρίσει πριν από τη δολοφονία της και της οποίας το αποκεφαλισμένο σώμα είχε βρεθεί 2 μήνες μετά την εξαφάνισή της, λιγότερο από 10 μίλια από το σημείο που είχαν ανακαλυφθεί τα πτώματα των αδερφών Γκράιμς. Μετά την ανακάλυψη του σώματος της Σκοτ, οι ερευνητές είχαν σημειώσει ομοιότητες σε αυτή τη δολοφονία και σε εκείνη των αδερφών Γκράιμς. Παρόλα αυτά, ο Melquist δεν ανακρίθηκε ποτέ ως πιθανός ένοχος στις δολοφονίες των αδερφών Γκράιμς, καθώς ο δικηγόρος του είχε απαγορεύσει να υποβληθεί σε ανάκριση. Την επόμενη μέρα που ανακαλύφθηκε το πτώμα της Bonnie Lee Scott, η Λορέτα Γκράιμς έλαβε ένα τηλεφώνημα από ένα άτομο που σε αυτή την περίπτωση ανέλαβε την ευθύνη για τη δολοφονία της Σκοτ. Σε αυτή την περίπτωση ο τηλεφωνητής είχε δηλώσει «Έχω διαπράξει ένα ακόμα τέλειο έγκλημα. Αυτό είναι ένα άλλο που οι αστυνομικοί δεν θα λύσουν και δεν πρόκειται να ρίξουν την ευθύνη στον Μπέντουελ ή τον Μπάρι Κουκ». Η Λορέτα Γκράιμς θα παρέμενε αδιάλαχτη μέχρι το θάνατό της ότι αυτός που την κάλεσε ήταν το ίδιο άτομο που είχε επικοινωνήσει μαζί της το Μάιο του 1957 και είχε αποκαλύψει την παραμόρφωση σε ένα από τα πόδια των θυγατέρων της, το οποίο δεν είχε ποτέ δημοσιοποιήσει στον τύπο ή στο κοινό, δηλώνοντας «Δεν θα ξεχάσω ποτέ αυτή τη φωνή». Ο Charles Melquist δεν κατηγορήθηκε ποτέ για την υποτιθέμενη ανάμειξή του στους θανάτους των αδερφών Γκράιμς. Πέθανε το 2010. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας, τι πιστεύετε ότι συνέβη στις δύο αδερφές, ποιος τις σκότωσε και γιατί. Ήταν τελικά ο Melquist ο δολοφόνος? Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο και θα τα πούμε την επόμενη φορά.